Σας, πάνε λέμε εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Λοιπόν, ένα λεπτό να χαμηλώσω. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο το server μου που παίζω συνήθως, να σας δείξω κάποια πράγματα που έχω κάνει. 4 FPS. Τέλος πάντων. Λοιπόν, όπως βλέπετε είμαι 14 level. Δεν έχω πολλά πράγματα που έχω να δείξω. 8 FPS, 8 FPS. Τι δίνουν τόσα λίγα FPS. Έλα, 6. Πιο πολύ δεν πάει. Κατέβα τουλάχιστον κάτω. 5. 6. Καλά πάμε. 7. 8. Έλα. Πόσο ακόμα? 10 FPS. 8. Όπως βλέπετε έχω μια φάρμα εδώ και μια φάρμα εκεί που έγιναν 2 στάρια τώρα. Έχω έναν πύργο εδώ. Έχω ένα σπίτι. Αυτό είναι ένα από τα πρώτα αγαπημένα μου σπίτια. Όχι με 2 ορόφους, με μόνο ένα. Εδώ έχω αγελάδες και δίπλα γκουρούνια. Πώς τα πήρα ήταν με πολύ δύσκολο. Και έχω και εδώ πρόβατα. Κάτσε. 2 πρόβατα. 2 πρόβατα. Αυτό τώρα αναρωτιέστε τι είναι. Γιατί έχω τόσα λίγα FPS επειδή τραβάω βίντεο. Λοιπόν, τώρα αναρωτιέστε τι είναι. Αυτό εδώ. Έχω αυτό το μοχλό και κλείνω. Πρέπει να είμαστε ασφαλείς. Εδώ έχω πάρα πολύ wood. Τόσο wood είναι, δηλαδή αυτό και αυτό το wool θα το χρειαστώ για να φτιάξω πιο μεγάλο πλοίο. Αν προσέξετε έχω ένα πλοίο προς τα εκεί. Κάτσε να πάω να σας το δείξω. Λοιπόν, άτο. Πλοίο εδώ, βάρκα εκεί. Φάρμα με καλάμια. Έχω ένα mine εδώ κάτω. Και δεν φαντάζεται κανένας τι έχω στο. Βασικά αυτά που έχω κάνει είναι αρχικά. Βασικά τι κατεβαίνω κάτω από τη στιγμή. Εδώ πέρα έχω κάνει ένα mine, αλλά δεν οδηγούσε σε κάπου, ξέρω εγώ. Και έκανα από εδώ και έκανα το portal. Κάποιος θα λέει τώρα, εντάξει, και τι είναι το portal? Δεν φαντάζεσαι πόσο κόπο έκανα. Πώς μπορείς να πάρεις, πώς μπορείς να κάνεις ένα portal χωρίς diamond ξύνα? Άντε να σε δω σκέψη σου. Άντε να δω τη σκέψη σου. Βράδια σου. Τι κακό αυτό το πράγμα, βραδιάζει, ξημερώνει. Πώς? Όταν παίζω κανονικό Minecraft χωρίς να έχω γραφώ βίντεο έχει πόσο FPS? 50 FPS. Είναι wow. Α, ναι, έβαλα και πίνακες. Δεν σας είπα. Κοιμήσου, κουδάκι μου, κοιμήσου. Είναι καλό για τον οργανισμό σου, παιδί. Δεν είμαστε, το ξέρω. Λοιπόν, κατέβα κάτω πολύ μου. Καλό παιδί. Και τώρα τι ξέρω τι να κάνω. Τόσα πράγματα έχω. Να πάω και να σας δείξω. Στρίβε! 5 ώρες να στρίψει. Άντε ρε παιδί μου. Τόσο πολύ βαριέσαι. Στρίβε.
που έχω πάρα πολύ λίγα FPS και δεν μου αρέσει καθόλου αυτό. Όπως σας έδειξα εδώ το wood και το ότι έχω όλα αυτά. Εντάξει, θα μου πει κάποιος και τι. Αυτή η σπηλιά τώρα που πήγα και σας έδειξα είναι η πρώτη μου σπηλιά. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ έξω? Θα σκοτώσω αργότερα. Από εδώ μερέα είναι η φάρμα με τα δέντρα μου. Και τι έχω κάνει? Αυτό. Μη σπάστα κλαδιά. Αυτό, έβαλα καφέ και τα άσπρα από μέσα. Μη μετακινείσαι εσύ. Αυτό τι είναι δεξιά? Α, κατάλαβα. Αυτό δεν είναι mine. Είχε έρθει ένας creeper και που έκανε γεια σου και ήθελα αγκαλίτσα. Να η απόδειξη πως είναι φυτεμένο. Λοιπόν, πάμε προς τα μέσα, στο δάσος, να σας δείξω το πιο μεγάλο mine, στο πούμε έτσι, που δεν έχω βρει σχετικά diamond, αλλά έχω βρει πολλά ορυκτά μέταλλα, όπως και να σας δείξω μια απόδειξη πως είμαι noob. Λοιπόν, καθώς έσκαβα, που είναι αυτό? Ναι, νομίζω αυτό είναι. Κάτσε. Πέσε κάτω. Το είμαστε. Νομίζω αυτό είναι. Αλλά από την άλλη μεριά. Σωστά πάμε. Σωστά πάμε. Από εδώ πάει τέρμα βαθιά. Βλέπετε εκεί κάτω που είναι το torch. Όχι το δίπλα. Αυτό το κάτω. Αυτό το κάτω. Στη μέση του κύκλου που είναι. Τέρμα κάτω και φτάνει μέχρι τη λάβα κάτω. Αλλά δεν θέλω να πάω να σας δείξω τώρα, γιατί τζάμπα θα πάω. Ούτε αξίνα έχω πάνω μου, άρα τζάμπα θα πάω. Πόνι! Μπορώ να σκαβάσω σένα? Αγάπησες πουλί μου? Πάμε σπίτι. Εκείνη ήταν το ασχήμι. Τέλος πάντων και έτσι έγινε. Μας αγάπησες? Δεν πειράζει. Ας πεθάνεις από τα ζώπια, δεν πειράζει. Πολλά άλογα υπάρχουν. Και τι? Αν πεθάνεις θα με νιάξει? Όχι. Έχω άλλο. Η αγελάδα έφτασε μέχρι εδώ, δεν ξέρω καν πως έφτασε. Πιο ωραία. Τρέχα. Πως έχει ραντεβού. Τα γουρούνια. Τα γουρούνια πως τα πήρα? Κάτι που δεν θα πιστέψετε. Να και το άλογο, η απόδειξη που έχω άλογο. Κάτι που δεν θα πιστέψετε. Πατάτες! Ναι, με τις πατάτες κατάφερα να πάρω τα γουρούνια. Να η απόδειξη. Έχω πατάτα στο χέρι μου. Πατάτα. Ωραία. Και αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε, subscribe στο κανάλι, πατήστε και την καμπανίτσα για να μαθαίνετε περισσότερα. Αν θέλετε να σας ξαναδείξω τούτο εδώ το πράγμα, το ωραίο, αν θέλετε, γράψτε μου κάτω στα comments αν θέλετε να κάνω κάτι για να το εξελίσω το παιχνίδι, συγκεκριμένα αυτό. Και τα λέμε σε ένα άλλο επεισόδιο. Γεια σας.